All crew members are highly trained to ensure a pleasant and safe journey. Remember safety and in event of emergency, you will hear the general emergency alarm signal. You are requested to proceed immediately to the nearest assembly station following the directional signs. Εάν βρίσκεστε στην καμπίνα σας, δεχτείτε συχνά και βάλετε το σωσίδιο που βρίσκεται στην πλάτη σας μαζί με οποιοδήποτε απαραίτητο φάρμακό σας. Πηγαίνετε στο προκαθορισμένο σταθμό συγκέντρωσης από την πορεία διεθνώς που ορίζεται από τον πίνακα είστε εδώ, ο οποίος είναι ανοιχτημένος πίσω από την πόρτα της καμπίνας σας. Σε περίπτωση εκτάκτου ανάγκης, αν δεν βρίσκεστε στην καμπίνα σας, πηγαίνετε αμέσως στο πλησιέστερο σταθμό συγκέντρωσης από την πόρτα της